Πώς θα ήθελες οι άνθρωποι να σου δείχνουν ότι σε αγαπάνε? Ερώτησα το μικρό Κωνσταντίνο, 7 ετών. Θέλω να με αγαπάνε και να μου λένε ότι είμαι ο καλύτερος τους φίλος. Να με αγαπάνε και να μου κρατούν το χέρι όταν φοβάμαι. Να παίζουμε όλη μέρα μαζί και να μην με αφήνουν ποτέ μόνο μου. Τι συμβαίνει στον Κωνσταντίνο? Έλλειψη συναισθηματικής επιβεβαίωσης. Ο Κωνσταντίνος βιώνει ένα κενό στη συναισθηματική επαφή με τους γονείς του. Παρόλο που εκείνοι τον αγαπούν, ενδέχεται να μην το εκφράζουν με τρόπους που το ίδιο το παιδί μπορεί να κατανοήσει και να αναγνωρίσει. Αίσθημα μοναξιάς. Η απουσία της ποιοτικής σύνδεσης τον κάνει να νιώθει ανασφάλεια. Αναζητά αυτή την αίσθηση του ανήκειν και φοβάται ότι οι σχέσεις του είναι εύθραστες ή προσωρινές. Ο Κωνσταντίνος φαίνεται να έχει μάθει ότι πρέπει να κερδίζει την προσοχή του και την αγάπη μέσω της συμπεριφοράς του, γεγονός που δημιουργεί πίεση. Οι γονείς του Κωνσταντίνου τείνουν να δίνουν περισσότερη έμφαση στη συμπεριφορά και στην επίδοσή του, να είναι καλό παιδί, να τα πηγαίνει καλά στο σχολείο, παρά την ανεφόρον συναισθηματική αποδοχή. Ενδέχεται ίσως να μην ανταποκρίνονται πάντα στις συναισθηματικές του ανάγκες ή να απορρίπτουν άθελά τους κάποιες εκφράσεις τρυφερότητας. Ποια είναι η προσέγγιση εδώ? Η ενθάρρυνση των γονέων να αφιερώνουν ποιοτικό χρόνο με συναισθηματική σύνδεση στον Κωνσταντίνο χωρίς περισπασμούς. Εκπαίδευση για την αξία της λεκτικής και της μη λεκτικής επιβεβαίωσης της αγάπης. Π.χ. αγκαλιές, λόγια όπως είμαι περήφανος για σένα, οργάνωση δραστηριοτήτων που μπορούν να απολαύσουν μαζί όπως επιτραπέζια παιχνίδια και μια δημιουργία ενός οικογενειακού τελετουργικού αγάπης. Καληνύχτα, αγκαλιά, τρυφερά λόγια. Ο Κωνσταντίνος χρειάζεται μια θεραπευτική προσέγγιση μέσω παιχνιδιού για να εκφράσει τα συναισθήματά του με τρόπο που να νιώθει ασφαλής. Βοήθεια στο να κατανοήσει ότι η αγάπη των γονιών του είναι δεδομένη, ακόμα και αν δεν εκφράζεται όπως πάντα θα ήθελε. Δραστηριότητες που βοηθούν τον Κωνσταντίνο να νιώθει περήφανος για τον εαυτό του, ανεξάρτητα από την αποδοχή των άλλων. Αν είχε την ωριμότητα, ο μικρός Κωνσταντίνος σήμερα θα μας έλεγε κάποιος να με αγαπήσει όπως αγαπάω εγώ. Και ίσως τελικά αυτό να μην το θέλουν μόνο τα μικρά παιδιά.